Καλησπέρα. Πήρα το πρόβλημά μου με τον εγγονό μου. Έχω ένα πρόβλημα με τον εγγονό μου. Μου ζητάει συνέχεια λεφτά από τη σύνταξη. Γιατί μου λέει ότι θέλει να γίνει YouTuber και rapper και να κάνει βιντεοκλίπ ακριβά και τέτοια πράγματα μου ζητάει συνέχεια ο εγγονός μου. Και δεν ξέρω τι να κάνω και εγώ δεν έχω και που δεν παίρνω και μεγάλη σύνταξη και ζητάει και από τη γιαγιά του λεφτά συνέχεια. Και θέλει τώρα να πάρει, λέει, 1.000 ευρώ κάμερα. Θέλει να πάρει 1.000 ευρώ κάμερα να κάνει βίντεο και να γίνει διάσημος YouTuber. Και του λέω πώς να γίνει διάσημος YouTuber, εγώ είσαι ατάλλατος. Ατάλλατος, λέω, ατάλλατος, λέω, και με βάζει την πίεση και φωνάζει και φέλα. Θέλει λεφτά για τη σύνταξη και του λέω δεν σου γίνει τίποτα, δεν μπαίνει κοπίτι, του λέω, τίποτα του λέω. Είσαι ατάλλατος, σου λέω, ατάλλατος, του λέω, το εγγονιό μου είσαι ατάλλατος και με πιάνει έτσι μια πίεση και μου λέτε άλλοι παππούδες μου λέει, άλλοι παππούδες, άλλοι δίνουν στο εγγονιό τους λεφτά. Αυτά ήθελα να πω και του λέω δεν σου γίνει τίποτα, σε τα λέω να πας να δουλέψεις, τεμπέλη του λέω να πας να δουλέψεις και μου λέει πας στο καφενείο και παίζεις δηλωτή, τεμπέλη εσύ μου λέει και του λέω εγώ δούλεψα τα χωράφια, ατάλλαντε του λέω με τα rap και τα YouTube που νομίζεις ότι κάποιος είσαι, τεμπελόσχυλο του λέω, τεμπελόσχυλο. Αυτά του λέω και ήθελα να το πω και εκεί κάπου ήθελα να μιλήσω για αυτό το πρόβλημα που έχω και εκεί του γίνω τίποτα του εγγονιού μου, τίποτα δεν γίνω, τίποτα δεν γίνω εγώ δούλεψα στα χωράφια και θα πάω και παίζω δηλωτή στο καφενείο κάθε μέρα, εντάξει, αυτό έχω να πω.